το μπαλούνι ξεκινάει να ανέβει. Πήγαινε και να σε βγάλω μαζί του. Σιγά σιγά, να το παίρνεις όλο το μπαλόνι. Αυτό είναι το μπαλόνι Το μας. μπαλόνι θα ανέβει. Που παίρνει φωτιά και έχει λίγο Να, ανεβεί. ετοιμάζεται. Σιγά, σιγά. Και έχει ήδη ετοιμαστεί για να Να, σηκωθεί. αρχίζει και ανεβαίνει. Το βλέπεις που κουνιέται. Ναι. Έλα. Να. Αρχίζει και αιωρείται το μπαλόνι και τώρα θα το δώσει πάνω. Να πάει πάνω. Ανεβαίνουμε. Να το. Το πότισα. Baby, tell me what. Πέτατε λίγο, μόνο να σώσεις. Θα πετάξει τώρα, να, ετοιμάζεται. Ετοιμάζεται, αιωρείται. Το βλέπεις που αιωρείται, Σοφία. Να, ανεβαίνει. Ξεκίνησε. Να το, πετάει σιγά σιγά. Πετάει σιγά σιγά προς το ταβάνι. Μαμά, έφαγες λάθος. Ένα κομματάκι που μου έδωσες τώρα. Πετάει. Οπα. Πες κάτι, Κωνσταντίνε. Πήγε πολύ ψηλά. Ναι, αρχίζει και σβήνει. Κάνει και βόλτες μες στο σπίτι. Κάνει βόλτες τώρα. Αιωρείται, ξανανεύει και πάνω στο ταβάνι. Πολύ βολταδόρικο το κάνατε. Ναι, σιγά σιγά και τώρα. Όπα, πετάει. Αυτό είναι ταξιδιάρικο. Είδες που αιωρείται. Ανέβη και πάει στο τραπέζι. Κάτσε να κλείσω μόνο. Θα πάτε να την εκπληρώσεις. Γιατί άμα πέσει πάνω. Ναι, όμως στέλνουν τα μηνύματα, κυρία, ξέρετε, δεν πληρώσατε αυτό το μήνυμα. Αιωρείται το μπαλόνι ακόμη. Κάνει βολτίτσες. Κάτσε να το φυσήξω λίγο να πάει και προς τον υπολογιστή. Τι? Πέρασε το σπίτι. Πηγαίνει προς τον Γιώργο. Σιγά σιγά. Το παίρνεις? Ναι, παίρνω. Tell me. Μένει τα λες. Πού φύγε το δάχτυλο. Μιαου. Το στέλνω προς τη Σοφία. Δεν χρειάζεται να είναι ονοματά. Όπα. Γεια σου ρε Μάιλ, Σύρκους. Σάιρος. Σύρκους τι λένε. Άρχισα και το πέρα τηλεό τσίρκο. Μιαου. Θαυμάστε το. Ήρθε πάνω από το κεφάλι μας τώρα. Τασάκι. Τασάκι. Κάποια ώρα θα πέσει φυσικά, όταν πέσει φλόγα, θα πέσει μόνο του. Έχει κολλήσει το ταβάνι τώρα και το παρακολουθούμε. Για να το ανεβάσουμε στο YouTube, παίρνει εσύ, παίρνει. Παίρνω. Ωραία, η πρώτη φουρνιά είναι έτοιμη. Θαυμάστε κύριοι. Ένα μπαλόνι. Μέσα σε ένα σπίτι. Δεν θέλει άλλη γιατί αυτά δεν Πώς το κάνει έτσι. θα γίνουν ένα τώρα. Λεκάς πώς το κάνει. Δεν τα λες. Κατέβασε το σιγά σιγά για να το ξαναπάρει το βίντεο. Κατέβασε το κάτω στο πάτωμα. Σιγά σιγά. Όχι ρε, κατέβασε το σιγά σιγά. Για να ξαναπάρει ο Κωνσταντίνος. Όχι τόσο γρήγορα. Και τώρα το ξαναπαίρνει για να ανεβαίνει. Άστο. Δες πόσο γρήγορα ανεβαίνει, δες.
Τώρα θα ξανανεύει. Αυτό είναι μπαλούνε. Κοίτα το, Σοφία. 5, 10. Ακόμα και το ενόπνευμα. Ακόμα έχει αυτό. Μέχρι να σβήσει Αυτό μπορώ να το τραβάω μία ώρα. Πάρε. Αλλά για να έχει ενδιαφέρον, να το μετακινήσω λίγο για να παίρνει τη συζήτηση. Πάνω προς το εκεί. Μποιν. Το κατεβάζουμε και τα αφήνουμε. Τι έγινε εδώ? Κωνσταντίνε, παίρνεις? Ναι. Τι είναι αυτό? Στο YouTube είναι καλέ. Μα δεν το πάτησα εγώ και αυτό πηγαίνει. Γυρνάει από μόνο του. Για να σου δείξει ποια βίντεο μπορείς να δεις. Γίτσες. Δες το κινητό, πάνε παίξει και εσύ λίγο με τον μπαλόνο. Αρχίζει και σβήνει φλόγα, Μαμά, πάρε. Σβήνει φλόγα. Σβήνει φλόγα. Παίρνετε, Σοφία, παίρνετε. Κάτσε εσύ, Κωνσταντίνε. Εωρείτε. Δέστε. Είναι φοβερό. Για αφήστε το να δούμε, θα ανέβει από μόνο του. Σβήνει φλόγα, τελειώνει. Λίγο έτσι, δώστε. Λίγο δώστε για να πάρει λίγο βίντεο, Σοφία. Παίρνω εγώ το τώρα. Η φλόγα σβήνει, τελειώνει. Να Κωνσταντίνε, έτσι θα το ανάψετε και όλη την ώρα που θα κάνετε μάθημα θα κοιτάτε τον μπαλόνι και μετά θα σβήσει φλόγα και θα κατέβει από μόνο του. Θα το πάει στο σχολείο. Μαζί με το ρωσό, αλλά στο σχολείο θέλει την όπνευμα και βαμβάκι. Βαμβάκι, ας πάρει από εδώ ένα κομμάτι, ενόπνευμα να του βάλουν για να το... μόνο να μην είναι χέζας ο δάσκαλός του. Κώστα. Ξέρεις κάτι, θα πάω σχολεία, θα το ανάψει. Θα πάει, θα το ανάψει και μάλιστα αρχίσει να σβήνει. Άμα μειωθεί... Ακριβώς αυτό, μήπως μειωθεί η φλόγα και κάψει τον άιλον. Σήκωσε το γιαυρί μου λίγο εσύ. Πιάσ' το λίγο, κράτα το για να το σβήσει ο Σταύρος. Μην το βάλω. Τι μόνο τα achievement, θα δούμε και τη διαδικασία. Κανονικά πρέπει να το τραβήξουν από την αρχή στο φτιάχνοντα. Όχι, δεν θα έπρεπε γιατί για να μάθετε το μυστικό μας. Μόνος του το φτιάξε αυτό, δεν το βοήθησε κανένας. Ναι, από την αρχή όμως αυτό. Κανονικά ναι. Λοιπόν, το επόμενο μπαλόνι θα το πάρουμε όλο από την αρχή. Και η διαδικασία... Έσβησε. Ωραία. Κάτσε να βγάλω το βαμβάκι που δεν έχει νόπνευμα. Ξέρω. Έχει ολόκληρο, είναι καμένο. Έλα, βάλε μυστήριο. Τώρα μπορούμε να τα κάνουμε και Τελείωσες, περίμενε λίγο να... Το κλείνω. Στείλ το στο